Γεια σας και κύριοι. Τον νούμερο 1 Σπάζο Κεφαλίδη που είναι έτοιμος να σπάσει ό,τι πλακάκι βρει μπροστά του, τσιμέντο, τσάλι, ό,τι βρει μπροστά του. Από μικρός έτσι πολύ δυνατός. Εδώ έχουμε τον προπονητή του, πάρτε μια συνέντευξη. Είχα σπάσει τείχο Γεια σας. με το κεφάλι μου. Τι έχει να πείτε για τον Σπάζο Κεφαλίδη? Ο Σπάζο Κεφαλίδης ήταν ο καλύτερος μαθητής μου στα παιδικά χρόνια του. Ναι. Τον αγαπάω πολύ. Δες τον φάτσα, κόψε φάτσα. Έχουμε μια ιδιαίτερη σχέση εμείς οι δύο. Ήπια και δύο καφέδες. Η κόρη μου με αυτόν κουτουπώνεται. Αλλά εγώ το θεωρώ σωστό και πρέπον. Ήπια και δύο καφέδες σήμερα. Ήπιατε κανένα καφέ έτσι να ξυπνήσετε μαζί με αυτόν? Ήπιαμε καφέδες σήμερα, εντάξει, έγινε της πουτάνας. Αλλά οκ. Τέλος πάντων, ας δούμε την προσπάθεια του αγαπητού μου. Και μάλλον Πιστεύετε ότι θα έχει καλές αποδόσεις? πιστεύω. Το πιστεύω. Εγώ το πιστεύω. Όχι απλά καλές αποδόσεις. Ρεκόρ Θα δηλαδή. κάνει θρύψη, αλλά όλα. Θα σπάσει όλα δηλαδή. Σπάσει Το όλα. λένετε. Να το σπάσω Την τρέλα, έχει να καβλωθεί. με το χέρι ή με το κεφάλι. Με τι θα σπάσω. Με το κεφάλι, ρε φίλε. Οκ. Κεφαλίδης λέγεσαι. Τι θα... Απλώς μπορώ και με το χέρι να ξέρω. Εδώ θα δούμε ένα απλό παράδειγμα του κύριου Σπαζοκεφαλίδη. Πάρε και το πίσω φορά άμα θέλεις. Θα το σπάσω με σίγουρο. Μπορείτε να εξηγήσετε πάλι. Εγώ το σπάω. Πάρε καλή στάση. Είναι διαχειριστικό ίδιο. Θα το λάζω με το αρμάδι. Έχει την πλάκα, είναι και βαριά, δεν μπορεί να το βάλω. Κυρίες και κύριοι, το είδατε, είναι καταπληκτικό. Έχετε καμιά ζημιά, τίποτα αίματα, εντάξει, καλό είστε? Είμαι πολύ καλά. Κράτω τώρα έτσι ξανά αυτό. Ό,τι και τα χέρια είναι πολύ δυνατά. Κυρίες και κύριοι, το έχει κάνει θρύψη, αλλά όντως ο προπονητής του είχε δίκιο σε όσα όλα αναφέρθηκε. Από εμάς καλησπέρα σας, να έχετε ένα καλό ξημέρωμα, τα λέμε αύριο. Δεν ζω στο κεφάλι σου μαλάκα.